1944. Μια μέρα σαν όλες τις άλλες. Μια μέρα σαν τη σημερινή. Ο ήλιος, όπως κάθε πρωί, σηκώθηκε πίσω από το χορτιάτι και πλημμύρισε με φως τον κάμπο της Σαλονίκης. Στη Βαλμάδα, στη μικρή μας πολιτεία, οι άνθρωποι κύλησαν τον τροχό της ζωής πολύ πιο πριν ο ήλιος φωτίσει τις ελπίδες τους. Ήταν ο καιρός του Θέου και οι δουλευτάδες ξεκινούσαν πολύ νωρίς πριν ο ήλιος χαράξει. Έπρεπε να θερήσουν, να δεματίσουν, να κουβαλήσουν τα δεμάτια στα λόνι και να προλάβουν κοντά σε όλα τ' άλλα να ονειρευτούν και την ώρα που θα ηχούσε η καμπάνα της απελευθέρωσης. Η κατοχή της Ελλάδας από τους Γερμανούς από τον Απρίλιο του 1941 έπνιγε τους απλούς ανθρώπους του κάμπου μας, που μην έχοντας κοντά τους υψώματα και βουνά δεν μπορούσαν να μπουν εύκολα στην ένοπλη αντίσταση. Από τότε που η πατρίδα υποτάχθηκε στους ναζί κατακτητές και ξεκίνησε η αντίσταση μέσα από το ΕΑΜ, το ΕΛΑΣ και τις άλλες πατριωτικές οργανώσεις, συνέβαινε πολλές φορές από τη Βαλμάδα να περνούν αντάρτες. Είτε για να μεταφέρουν όπλα μέσα από τα βαλτώδη μέρη του κάμπου προς τα βουνά, είτε για να αποστώσουν τραυματισμένοι στο χωριό. Έτσι έγινε τον Απρίλιο του 1944, όταν 12 τραυματίες αντάρτες βρήκαν περίθαλψη στα σπίτια βαλμαδιωτών αντιστασιακών και φυγαδεύτηκαν το Σάββατο μετά την Ανάσταση προς τα υψώματα του Πολυκάστρου και της Αξιούπολης. Από όλους τους βαλμαδιώτες αντιστασιακούς, φωτεινή εξαίρεση αποτέλεσε ο άφοβος και φλογερός νέος Αστέριος Δαλαμάγκας. Το 42 έφυγε από το χωριό, βρήκε συνδέσμους των ανταρτών στο Αιγίνιο, εισχώρησε στα ένοπλα σώματα του Ελλάς του Ολύμπου και πολέμησε μέχρι την απελευθέρωση. Ήταν μεγάλη αποκοτιά να γίνεις αντάρτης στα χρόνια εκείνα. Τέτοιοι άνθρωποι δεν χαμπαριάζαν από κινδύνους και θάνατο. Σπρωγμένοι από το βαρύ φορτίο που τους άφησαν για κληρονομιά οι άγνωστοι στρατιώτες της Πίνδου, οι Μακεδονομάχοι του Βάλτου των Γιαννιτσών και τόσοι άλλοι Έλληνες, προχωρούσαν σιγά αλλά σταθερά, όπως η υγρασία που ανεβαίνει στα τουβάρια των σπιτιών της μικρής μας πατρίδας και φουσκώνει το σουβά έτσι που με την πρώτη ακτίνα του ήλιου το σωριάζει κάτω, κάνοντάς τον σκόνη. Στις αρχές του Αυγούστου του 1944, οι Γερμανοί με τους ντόπιους προδότες ταγματασφαλίτες κάναν την κύκλωση στα Μάλγαρα. Εκεί για αντίπεινα σκοτωθήκαν πολλοί πατριώτες της περιοχής μας. Δεν άργησε να έρθει όμως και η σειρά της μικρής αλλά θαραλέας κοινωνίας της Βαλμάδας, που επειδή δεν την έπιανε το μάτι του κατακτητή, πρόσφερε πολλά στην αντίσταση. Νωρίς το πρωί λοιπόν εκείνης της τελευταίας Τρίτης του Αυγούστου του 1944, και ενώ τα παιδιά τρεμοπαίζαν τα βλέφαρά τους, ξυπνώντας από το απαλό χάδι της μάνας, πυκνοί πυροβολισμοί και ποδοβολητά αλόγων έσφιξαν τις καρδιές των ανύποπτων χωριανών. Το χωριό είχε γεμίσει από ταγματασφαλίτες του Καβακλή, που άνοιγαν άγρια τις πόρτες των χαμηλών σπιτιών και ειδοποιούσαν τους κατοίκους πως όλοι οι άντρες από 16 μέχρι 60 χρονών έπρεπε να βγουν έξω στη Μεγάλη Αρμύρα, που ήταν νότια του χωριού. Σε λίγο όλοι οι άντρες σαν κοπάδι από σφαχτά οδηγήθηκαν στην πλατιά Αρμύρα, όπου κάτι βρέζια μόνο στεκόταν απορριμμένα. Μέσα σε λίγα λεπτά τυλίξανε το πλήθος με σύρμα καθωτό, έτσι που να μοιάζουν πραγματικά σαν τα ζωντανά, που τα μπουζουριάζουν έξω από τα σφαγεία. Οι μέχρι πριν ανύποπτοι άντρες
άρχισαν να νιώθουν το κακό που ερχόταν σιγά σιγά. Οι ανατριχιαστικές κραυγές πόνου του μικρού τσομπάνου Νίκου Δράμαλη, που τον άφησαν σχεδόν νεκρό από τα χτυπήματα πίσω από το ανάφωμο, τους έκαναν όλους να καταλάβουν πως οι ταγματασφαλίτες ήρθαν αποφασισμένοι. Ο διοικητής των ταγμάτων ασφαλείας του Καβαγλή πέταξε κάτι ξερές κουβέντες περί εθνικού συμφέροντος και πατριωτισμού μέχρι που έφτασε στο ψητό. Οι άντρες που θα ακούσουν τα ονόματά τους να βγουν έξω από το πλήθος. Πελτέκης Αθανάσιος, Γκέκας Κωνσταντίνος, Κουλουπάνας Τραϊανός, Τσιφλιτζής Νικόλαος, Καρπούζης Νικόλαος, Παπαδημητρίου Αλέξανδρος. Όλοι τους οργανωμένοι στην αντίσταση. Όλοι τους κατάλαβαν. Κάποιος πρόδωσε. Κάποιος που τους ήξερε, τους κάρφωσε. Στα γρήγορα δέσαν τους 4 σε ένα κάρο και άφησαν τους 2 λιτούς για να τους ανακρίνουν. Άρχισαν να τους ρωτάνε πού έχουν κρυμμένα τα όπλα, ποιους συνδέσμους είχαν στα άλλα χωριά, τι κάναν μέχρι τώρα. Του κάκου όμως, από τα σφιγμένα χείλη των χωριανών δεν ακουγόταν ούτε ανάσα. Ακόμα και τα πουλιά σταμάτησαν το πρωινό τους κελάιδημα. Μη βλέποντας αποτέλεσμα, άρχισαν τα βασανιστήρια. Όρμηξαν απάνω τους, τους χτύπησαν. Μούκρισαν στο πρόσωπό τους να σβήσουν τη φλόγα των ματιών τους. Μάταια. Τους τραβήξαν στην άκρη. Τα κοντάκια σηκώνονταν ψηλά και κατέβαιναν με δύναμη πάνω στα σώματα των 2 ανδρών. Σε λίγο έγιναν κόκκινα. Το αίμα απλώθηκε τριγύρω. Οι 2 λιοκαμένοι δουλευτάδες του κάμπου δεν έβγαζαν άχνα. Κουράστηκαν τα σκυλιά να χτυπούν. Τους γύρισαν ανάσκελα να δουν τα μάτια τους. Ήταν ορθάνυχτα. Σαν φεγγάρια βουστιάτικα έλαμπαν, ενώ στα χείλη του ζωγραφισμένο ήταν το χαμόγελο της ζωής. Τους έστησαν δίπλα στα βρέσια. Άναρχες τουφεκές τάραξαν το μεσημεριάτικο ήλιο. Το ποτάμι μούγκρισε. Τα πουλιά πέταξαν τρομαγμένα. Ο Θανάσης ο Πελτέκης και ο Κώστας ο Γκέκας ξάπλωσαν στο αλμυρό χώμα της πατρίδας τους. Νεκροί. Τα βρέσια έσκυψαν πάνω στα ηλιοκαμένα μέτωπά τους. Το αίμα τους πότισε γλυκαίνοντας την αλμυρή γη της Βαλμάδας, της μικρής τους πατρίδας. 32 χρονών ο Θανάσης, 34 ο Κώστας. Ονειρεύτηκαν κι αυτοί σαν όλους τους άλλους μια μικρή ασήμαντη ζωή, με λίγο ήλιο, λίγο γέλιο, λίγο δάκρυ. Κι έγιναν οι ίδιοι μας τα σύμβολα της ελεύθερης ζωής μας. Πέθαναν, αλλά δεν πέθαναν. Ζουν αιώνια κι αυτοί, μαζί με όλους τους άλλους ήρωες, να μας θυμίζουν ότι η ελεύθερη ζωή θέλει αγώνα, αγώνα τίμιο,
δίκαιο, ανιδιοτελή, θέλει θυσία. Οι άλλοι 4 ετοιμάστηκαν κι αυτοί για το μακρύ ταξίδι. Όταν ξαφνικά ήρθε η είδηση ότι οι αντάρτες χτυπάνε τα τάγματα ασφαλείας πάνω στην Αξιούπολη. Οι ταγματασφαλίτες καβαλίκεψαν και φύγανε στη στιγμή, αφήνοντας μια μικρή φρουρά πίσω να φυλάει το τσούρμο. Πήραν μαζί τους στα κρατητήρια του Καβακλή τους άλλους 4. Είχαν σκοπό να αποτελειώσουν τη δουλειά που ξεκίνησαν. Σε 3 μέρες, με παρέμβαση του Πέτσκου Παναγιώτη, συζύγου της Κυραφωτεινής, της δασκάλας του χωριού, αφέθηκαν οι άντρες από τα σύρματα ελεύθεροι και οι 4 συντρόφοι των νεκρών γύρισαν στο χωριό χωρίς καλά να καταλάβουν πως γλιτώσανε από το στόμα του λύκου. Κάθε Αύγουστο στις 29, τα χρυσά στάχια του κάμπου, τα πουλιά, το ποτάμι, η φύση ολάκερη τραγουδάει το τραγούδι των 2 παλικαριών. Λέει για τη θυσία τους σε αυτή την άνηση μάχη. Για αυτά που έζησαν και για αυτά που δεν μπόρεσαν να ζήσουν. Δεν είναι δύσκολο να τα ακούσεις, αρκεί να θες, αρκεί να θυμάσαι τον Κώστα τον Κέκα, τον Θανάση τον Περτέκη,